Λοιπόν, παιδιά, όπως θα τον τίτλο, αυτό το βίντεο είναι λίγο στενάχωρο από τη μία, αλλά δεν έχετε κάτι να στεναχωριέστε εσείς, διότι αυτό το κανάλι, παιδιά, θα τελειώσει σε μερικές μέρες από τώρα, θα το διαγράψω. Θα προσπαθήσω να κάνω κάποια βιντεάκια που να έρθετε όλοι στο καινούριο μου κανάλι. Να πω ότι ο λόγος είναι καθαρά δικός μου και θα σας το πω σε ένα ολόκληρο βίντεο. Θα φτιάξω ένα βίντεο το οποίο θα ανέβει σε αυτό το κανάλι για να σας εξηγήσω το λόγο που παράτησα αυτό το κανάλι και πήγα στο άλλο. Οπότε, παιδιά, στο άλλο θα ανέβει φοβερό βιντεάκι με το Night Mecha Crow Skin που θα πάρω στο Brawl Stars. Οπότε στο άλλο κανάλι πλέον θα ανεβάζουμε βιντεάκια. Θα κάνω κάποια βίντεο σε αυτό ώστε να σας υπενθυμίσω, πάτε όλοι στο άλλο, να με στηρίξετε όλοι, να πάτε να κάνετε όλη εγγραφή, να φτάσουμε γρήγορα τους 1000. Γιατί, παιδιά, θα σας πω κάτι τώρα, το οποίο αυτό πω και στο βίντεο, το YouTube, παιδιά, δεν με πλήρωνε τόσο καιρό και ούτε με άφηνε να πάρω τη συμμετοχή, ούτε super chat στα live stream, αλλά τίποτα. Οπότε, παιδιά, θα σας περιμένω όλους στο νέο κανάλι, θα έχω link κάτω στην περιγραφή για να μπείτε, να πάτε να κάνετε εγγραφή. Λέγομαστε Royal Bros HD Παύλα Brawl Stars, να πάτε όλοι να το τσεκάρετε, να κάνετε όλη η εγγραφή, να με βοηθήσετε πάρα πολύ να φτάσουμε πάρα εκεί που ήμασταν. Και φυσικά αυτό από μένα. Ξέρω ότι είναι λίγο δύσκολο αυτό που πάω να κάνω τώρα, από 8.100 συνδρομητές να πέσω στους 0, αλλά, παιδιά, με την υποστήριξη σας πιστεύω ότι μπορώ να καταφέρω να φτάσω πάρα πολύ γρήγορα τους 1000 και να πάρουν, παιδιά, αυτό που μας αξίζει. Οπότε αυτά από μένα, γεια σας.